Μπρο μου, τι κάνεις? Καλά, καλά. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Peace. Ωραία καρέκλα. Βολεύει. Ναι. Τέλεια. Θα πάρει ώρα εδώ η φάση. Πρέπει να είσαι άνετος. Είμαι άνετος εδώ, πατουσάκι. Πρόσχη, γιατί Σιπονιταριό. θα παιχτεί πολύ πατούσα, πολύ λατρεία. Ναι. Δεν θα το έλεγα, παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι άμα τη δεις από κοντά δεν θα το θες. Δεν το θες. Το έκανα γρήγορα. Από Μαλή εμείς έχουμε πει ότι μου είπες προηγουμένως. Εγώ θέλω να μάθω παρακαλώ ποιος είναι ο Δημήτρης. Αυτός ο Δημήτρης ο άνθρωπος. Έχεις μια δεκαετία να κάτσουμε. Φλάκα κάνει. Όχι, εντάξει, ο Δημήτρης θα σου δώσω ελλειπείς πληροφορίες. Ο Δημήτρης είναι 36 χρονών Χανιώτης. Μεγάλωσε εδώ στα Χανιά. Σπούδασε στην Αθήνα και επέστρεψε στην πόλη του για να συνεχίσει τη ζωή του, για να προσπαθήσει να χτίσει ένα κόσμο, ρε παιδί μου, που να γουστάρει να ζει μέσα σε αυτόν. Έτσι, επιγραμματικά. Το φανταστικό σου κόσμο να τον κάνεις και πραγματικό. Ακριβώς. Και πώς πάει το έργο? Το έργο προχωράει τελευταία 10 χρόνια, σταθερά. Εδώ βρισκόμαστε στη Youth of Dope, όπως ήρθατε στην αυλή μας, το House of Gunners. Η αλήθεια είναι ότι από πού να σου ξεκινήσω, γιατί ο Δημήτρης έχει την ιστορία του πριν από τους Gunners και μετά τους Gunners. Πριν από τους Gunners ουσιαστικά ήμουν ένα παιδί που έκανε πολεμικές τέχνες. Πήγα κανονικά να σπουδάσω στην Αθήνα, όπως μας έχουν προγραμματίσει από μικρά παιδιά. Πρέπει να τελειώσεις το σχολείο, πρέπει να πας στρατό, πρέπει να σπουδάσεις, να γυρίσεις, να πιάσεις μια δουλειά, να κάνεις μια οικογένεια. Αυτά υπήρχαν, ρε παιδί μου, στο μυαλό μου. Όπου έφυγα στην Αθήνα και γνώρισα έναν άλλο κόσμο. Ξεκίνησε μια λατρεία με ένα άθλημα. Πάντα μου άρεσαν τα αθλήματα, αλλά μέσα από αυτό το συγκεκριμένο άθλημα άρχισε μια τελείως διαφορετική τροπή στη ζωή μου. Γνώρισα την ομαδικότητα, γνώρισα την πειθαρχία, γνώρισα και άλλα πράγματα τα οποία με κάνανε αυτό που είμαι σήμερα. Ομαδικότητα εννοείς γηπεδικός ή φιλάθλος? Έχω υπάρξει και τα δύο. Έχω ξεκινήσει από φιλάθλος, με μια υγεία προς την προσέγγιση. Έχω υπάρξει και οπαδός. Όντας στην Αθήνα, δηλαδή παρασύρθηκα από την όλη διαδικασία, ξέρω, που σε βάζει η πόρωση του όχλου, τα γήπεδα, ο κόσμος, είναι υπέροχο. Σε τι ηλικία τότε ήσουνα, θυμάσαι? 18 πήγα Αθήνα. Φουλ στην κάβλα τώρα. 26, ναι. Αλλά δεν πάβει να είναι το ρωμαϊκό τσίρκο, έτσι, που μας παίζουν μπαλίτσα. Μας βάζουν να βλέπουν αγώνες, να κυνηγάμε πρωταθλήματα που δεν παίζουμε οι ίδιοι, παίζουν άλλοι. Να παίρνουν εκατομμύρια και εμείς να πανηγυρίζουμε με ένα γκολ που δεν βάλαμε ποτέ. Και έτσι να είμαστε ήσυχοι, να μην αναρωτιόμαστε, να μην ψαχνόμαστε, να μην διερευνούμε τι γίνεται έξω στην κοινωνία, να μας απασχολεί το Σαββατοκύριακο. Στο γήπεδο, Ναι. Εγώ καταλαβαίνω, με συγχωρεί που διακοπτώ, ότι ήσουν λίγο πιο σκληροπυρηνικός, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ήσουν οπαδός. Συνδεσμίτης, ας πούμε, όχι λάτρης να πάω να ράξουμε την παρέα, να δούμε γήπεδο, να φωνάξουμε, να γουστάρουμε. Θύρα. Έτσι ξεκίνησε. Στην πορεία γνωρίζεις και τους συνδέσμους, δηλαδή θα ψάξεις να βρεις ένα εισιτήριο, ένα μπλουζάκι, κάπως ένα εκτός, αν υπήρξε, ρε παιδί μου, να προμηθευτείς κάποιο εισιτήριο ή διαρκείας. Θα πλησιάσεις το σύνδεσμο. Οι συνδέσμοι έχουν μέσα, τι να σου πω, πολλόλογιων ανθρώπους. Δεν ισχύει αυτό που περιγράφουν τους συνδέσμους σαν ένα target group. Είναι όλα τα target group εκεί μέσα, όλες οι πτυχές της κοινωνίας μας, όπου τους συνδέει ένα κοινό πάθος, ένας ρομαντισμός. Έχει πάρα πολλά καλά στοιχεία που θα μπορούσαν να εκμεταλλευτούν σωστά προς συμφέρον της κοινωνίας μας, αλλά είναι μια βιομηχανία παραγωγής στρατών, θα έλεγα, και παίζουμε έναν πόλεμο, ένα παιχνίδι το οποίο δεν είναι καν δικό μας. Δεν πολεμάμε για τα δικά μας συμφέροντα ουσιαστικά μέσα σε αυτά. Παράλληλα όμως, η εποχή που πήγα θα πω ότι είχε μέσα στοιχεία ρομαντισμού, είχε μέσα στοιχεία όπως το ταξίδι, το tour,
την αδερφότητα, το να ταξιδέψεις μαζί με τους φίλους σου, να περάσεις καλά, να προσέξεις ένας τον άλλο. Οργάνωση. Ακόμα και για ένα tour να πας σε ένα ταξίδι θα πρέπει να το οργανώσεις, οπότε είχε στοιχεία ας πούμε, που μπορείς να πάρεις θετικά. Αλλά μέσα εκεί ήταν καλά κρυμμένα και όλα τα αρνητικά. Τα οποία είναι η βία στη ζωή μας, στο λόγο μας, σε αυτά που φωνάζουμε. Βέβαια, το 2008 που πήγα στην Αθήνα μέχρι το 2015, μεσολάβησε κρίση, μεσολάβησε ο Γρηγορόπουλος, μεσολάβησαν πολλά τέλος πάντων, τα οποία ήταν μια περίοδος μετάβασης, θα έλεγα, στην Αθήνα. Το γήπεδο από εκεί που ήταν ένας χώρος για ψυχαγωγία, έγινε για μένα ουσιαστικά ήταν το σύγχρονο πολυτεχνείο. Δηλαδή μπορούσαμε να εκφράσουμε κοινωνικο-πολιτικά ζητήματα μέσα εκεί, να εκφραστούμε δηλαδή, να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Αυτό έγινε αντιληπτό, είναι πολλά συμφέροντα από πίσω, τα οποία σιγά μην επιτρέψουν να εκφράζεσαι ελεύθερα και να έχεις την ελευθερία τέλος πάντων να μπορείς να μιλάς όπως θες. Εσύ, μπαίνοντας στο χώρο, ας πούμε, τον οπαδικό, έχεις φανταστεί ποτέ σου, δηλαδή έχεις μια εικόνα ότι παίζει και αυτό το σενάριο, το πιο βίο, το πιο υπόρωση, ας πούμε, το να κάνω πράγματα που δεν θέλω, ή ήσουν μια αγαθή ψυχή που δεν το γνώρισες και έπες με τα μούτρα και δεν πρόλαβες να το διαχειριστείς? Κατάλαβες, το έχεις σαν εικόνα, δηλαδή υπήρχε ακόμα ή δεν το έχεις φανταστεί? Όχι, χτίζεται αυτό. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχει περίπτωση των ανθρώπων που έχουν ένα λόγο να ξεσπάσουν και βρίσκουν εκεί πέρα χώρο. Ξέσπασμα είναι και η φωνή, ξέσπασμα είναι και το τραγούδι και όλη αυτή η ένταση που υπάρχει στην κερκίδα, η οποία αναγκαστικά σε πορώνει. Δηλαδή, είναι ανέφικτο να υπάρξει σε έναν όχλο 10-20 ανθρώπων να τραγουδήσετε μαζί και να μην σηκωθεί τρίχα σου. Δεν γίνεται να μην σε επηρεάσει αυτό, μόνο ενεργειακά να το πάμε. Οι συχνότητες και οι δονήσεις που προκαλούνται από όλο αυτόν τον κόσμο να τραγουδάει, σε συνεπέρνει. Στην πορεία τώρα, τα άσχημα κομμάτια έρχονται με την συχνή ενασχόληση, με προφανώς τους άλλους οπαδούς και όλη αυτή την κατάσταση που επικρατεί στο χουλιγανισμό, που κάποτε είχε μέτρα και σταθμά, έτσι, δηλαδή θεωρώ υγιές να υπάρχει ένα κομμάτι της κοινωνίας που έχει ανάγκη να έρθει σε μια βίαιη σύγκρουση, ας πούμε, για χύψη λόγους, και όταν είναι και από τις δύο πλευρές αυτό Αντιληπτό. όχι μόνο αντιληπτό, αρεστό. Δηλαδή θέλουν και οι δύο πλευρές να το κάνουν αυτό. Όπως και τα μαχητικά αθλήματα, θα μπορούσαμε να έχουμε κάποιο παρόμοιο αποτέλεσμα, απλά δεν έχει κουλτούρα από πίσω η οποία να το συγκρατεί. Η κουλτούρα του ρομαντισμού, του οπαδισμού, ας πούμε, μένει μέχρι το γήπεδο, μέχρι το κομμάτι του τραγουδάω, κορεό, ανάβουμε καπνογόνα, δηλαδή έχει μέσα δημιουργικότητα, καλλιτεχνικότητα, υπάρχουν όλα αυτά τα στοιχεία. Και το επαναστατικό του κομμάτι. Και το επαναστατικό του κομμάτι, αλλά η αλήθεια είναι ότι εν τέλει νικάει πάντα η βία, νικάει το συμφέρον, η εξουσία. Μιλάμε αν είσαι μέσα σε ένα γήπεδο ή αν είσαι μέσα σε έναν χώρο που μπορείς να επηρεάσεις με τη γνώμη σου χιλιάδες κόσμο. Αυτό μιλάμε για πάρα πολλά κιλά εξουσίας, το οποίο προφανώς έτσι εκεί φαίνεται και το ποιόν του ανθρώπου όταν έχει την εξουσία στα χέρια του και πώς θα την εκμεταλλευτεί. Για χείρισή της, Ναι. Μη σε καταβάλει. Αβραάμ Λίνκολν, δώσε εξουσία στον άνθρωπο να δεις το ποιόν του. Εκεί πέρα θα αντιληφθείς. Αλλά βέβαια δεν είναι ένα τεστ εκεί, δεν πήγαμε να τεστάρουμε κανένα με την εξουσία. Μόλις αντιλήφθηκαν όμως τι εξουσία υπάρχει, βλέπεις ότι κάθε ομάδα έχει έναν παντοδύναμο δισεκατομμυρίουχο, εκατομμυριούχο από πάνω. Και το τροφοδοτεί σε συμφέροντά του. Υπάρχει μια στρατιά από κάτω που εκτελεί και πάει λέγοντας. Εσύ ένιωσες ποτέ ότι είχες εξουσία? Δηλαδή ένιωσες ποτέ μέσα, δύναμη, ναι, που... Ποτέ, όχι. Δεν την κυνήγησα και ποτέ. Τη φοβόμουν αυτού του είδους την εξουσία, διότι πάει μαζί και με ευθύνη. Η οποία ευθύνη αυτή μπορεί να μην σε αφήσει ποτέ να φύγεις αν αλλάξει γνώμη. Δεν ήταν αυτά τα κινητρά μου. Ότι βρέθηκα σε διάφορες καταστάσεις και είδαν τα μάτια μου πράγματα, είδαν. Είχα την κρίση όμως από εδώ και από την οικογένειά μου και από την κοινωνία που ζούμε, ρε παιδί μου, στην Κρήτη και κάποιες αρχές, οι οποίες δεν μου επιτρέπαν να συνεχίσω βλέποντας αυτή την κατάσταση. Δεν είναι τίμια μάχη, να το θέσω έτσι. Δεν υπάρχουν αξίες ακριβώς πίσω από αυτό. Είναι μια ζούγκλα, θα έλεγα.
πλέον. Καλά, τώρα δεν το συζητάμε, έχει ξεφύγει η κατάσταση εντελώς. Μαζί με τον drill που μπήκε στη ζωή μας στην καραντίνα, ας πούμε, ξέφυγε. Έγινε μόδα, συγχωνεύτηκε η μουσική, η μόδα μαζί με το οπαδικό και αυτή τη στιγμή βλέπεις πιτσιρικάδες που δεν έχουν Αγγλική καμία κουλτούρα σχέση. τελείως. Εντάξει, το UK Drill ήταν, ναι, όντως. Γήπεδο, μουσική, Ναι. αλητεία, Που τέρμα. εκεί θεωρώ και ρίχνω και όλες τις ευθύνες για τη βία των πιτσιρικάδων αυτή τη στιγμή. Δηλαδή. Το μαχαίρι έχει γίνει κομπολόι, ρε φίλε, δηλαδή, τι συζητάμε. Αδερφέ, εσένα στην όλη φάση η δική σου, ρε παιδί μου, η οικογένειά σου, φίλοι, περιβάλλοντας χώρες που σε νιώθανε, σε βοηθάγανε, πώς το αντιληφθήκανε, ρε παιδί μου. Διπλή ζωή. Μυστικός πράκτορας. Διπλή ζωή, εντάξει, προφανώς όλα τα αγοράκια της ηλικίας μου εμπνευσμένα από το Σούπερμαν. Ξέρεις που δούλευε εκεί και ήταν Βγάζει το γυαλαμπούκα, γυαλί, ξέρεις και καλά, το βράδυ βγαίνω εγώ και κάνω τα δικά μου, δεν χρειάζεται να ξέρει η οικογένεια μου. Προφανώς και φοβόμουν να μάθει πράγματα, προφανώς και φοβόμουν να μην τους στεναχωρήσω. Κοίτα, ξέρανε ότι πάω γηπεδάκι, ξέρανε πόσο φανατισμένος ήμουν, ας πούμε, να δω τα μάτσα, αλλά δεν μπορούσαν να φανταστούν τι μπορεί να συμβαίνει μέσα σε αυτούς τους χώρους. Και δεν είναι και... Στην κοινωνία των Χανίων τουλάχιστον, δεν έχουμε γυμνάσει τέτοια κομμάτια στην αντίληψή μας, ας πούμε, για να μπορώ και να τους το μοιραστώ. Κάποια στιγμή ήρθε, ρε παιδί μου, η ώρα που τους τα μοιράστηκα όλα, αλλά ήδη είχα αφήσει πίσω μου όλη αυτή τη ζωή. Που όντως πέσαν τα σύννεφα, ανησυχήσανε, αλλά όταν τα λες μετά και είσαι καλά τώρα και παραδέχεσαι το τι έχεις κάνει, πάντα υπάρχει το ναι, ξεφυσήξανε, ανακουφισμένα όμως. Πάλι καλά, είσαι εδώ, όλα καλά. Οι γονείς δύσκολα μπορούν να το δουν αυτό το κομμάτι από νωρίς. Ειδικά όταν είσαι φοιτητής, τώρα που να σε πάρουν χαμπάρι. Και λείπεις κιόλας. Ναι. Τηλέφωνο, τι κάνεις, καλά, ναι, Καλά, τρώω, όλα πίνω, καλά, ναι. μια χαρά. Αυτό το κομμάτι, να φύγουμε λίγο από το παδικό. Ναι, δεν είναι αυτό που με χαρακτηρίζει, ας πούμε, στη ζωή μου. Είναι... Κυρίως, εντάξει, μαχητικά αθλήματα, αθλητισμός ήταν το κυρίως κομμάτι. Φιλίες, είμαι μοναχοπέδι, ας πούμε, και οι φίλοι μου ήταν τα αδέρφια μου. Εξού και ένας άλλος πολύ σημαντικός λόγος να αναζητήσω μια οικογένεια σε ένα σύνδεσμο, ας πούμε. Που και εκεί μέσα έχω πραγματικές φιλίες, δυνατές φιλίες, έχουν συμβεί αυτά, έτσι... έχω ολοκληρώσει, ας πούμε, να το πω έτσι, κομμάτια που ήθελα. Έχω κρατήσει φίλους, έχω ξεδιαλύνει ανθρώπους. Έχεις κρατήσει σχέσεις έστω με κάποιον, ρε παιδί μου? Ναι, έχω, προφανώς. Ο οποίος είναι ακόμα στη φάση αυτή ή ήσουν όχι. ο απομηχανήσεως που λέει «Μάγκες, κοίταξτε, εγώ βγήκα, οπότε μπορείτε κι εσείς». Στο συγκεκριμένο άνθρωπο που κράτησα σαν όντως φίλο μου, δεν έχω παίξει αυτό το ρόλο στη ζωή του. Έχω προσπαθήσει να το... Ακριβώς αυτό ήταν ουσιαστικά η συνέχεια της ζωής μου, το έργο μου. Η δημιουργία της ομάδας των Cretan Gunners. Ήταν μια αντιστάθμιση αυτού, να έρθω να καλύψω ένα κενό που άφησα φεύγοντας από αυτόν τον χώρο. Και με ανοιχτό κάλεσμα προς οποιονδήποτε άλλο θελήσει να το δοκιμάσει, διότι με το που μπήκα στη διαδικασία να ανοίξουν οι Cretan Gunners, ναι μεν rugby, ναι μεν αθλητισμός και όλη η οργάνωση μιας αθλητικής ομάδας. Να σε διακόψω πάνω σε αυτό. Εγώ, ας πούμε, Cretan Gunners rugby, όταν άκουσα, λέω, μα λέξει rugby στην Ελλάδα, ξέρω εγώ, μόνο Αμερική άμα δούμε και κάναν... Ξέρεις, εδώ στην παραλία. Σε τσάκωσα, είδες, είπες Αμερική. Ναι. Αυτό λένε όλοι. Μπερδεύουν το rugby με το American football. Το rugby δεν είναι πραγματικά διάσημο στην Ελλάδα, αλλά παγκοσμίως είναι τρίτο σε ακροαματικότητα. Είναι το αγγλικό rugby, να το πω έτσι, το rugby union, που είναι χωρίς προστατευτικά, δεν φοράμε προστατευτικά. Παίζουμε 15 εναντίον 15 για 80 λεπτά μάτς. Σαν άθλημα δεν είναι γνωστό στην Ελλάδα, αλλά η κουλτούρα που έχει ταιριάζει απόλυτα στην ιδιοσυγκρασία μας. Είναι ένα άθλημα που πιστεύω ότι αν δώσουμε ένα focus σαν κοινωνία θα μας δώσει πραγματικές διεξόδους από πολλά προβλήματα, κυρίως βίας που έχουμε έξω στους δρόμους και στις οικογένειες και στα σπίτια. Γαλουχεί και καλλιεργεί ανθρώπους που, βασικά να το θέσω αλλιώς, το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα για gentleman που παίζεται από hooligans. Το rugby είναι ένα άθλημα
για hooligans που παίζεται από gentleman. Οπότε εκεί καταλαβαίνεις ότι καλλιεργούμε το κομμάτι της δυναμικότητας, της αυτοπεποίθησης, της ομαδικότητας, της πειθαρχίας, της αλληλοσυμπλήρωσης, πράγματα τα οποία λείπουν από την κοινωνία μας. Φαντάσου απαγορεύεται να αντιμιλείς στο διαιτητή. Έχει μέσα πράγματα που είναι εντελώς δύσκολα για μας, αλλά τα χρειαζόμαστε. Να το πω έτσι, σαν Ελλάδα, χρειαζόμαστε ένα άθλημα με κάποιους κανόνες, το οποίο θα μπορέσει και στα παιδιά να διδάξει και να γαλουχίσει κάποιες αξίες που δεν τις γαλουχεί ούτε το σχολείο, ούτε η δομή της παιδείας μας, ούτε η κοινωνία μας με κανέναν τρόπο. Εμένα μου αρέσει γιατί το βλέπω σαν blending. Είναι ο αθλητισμός σωματικά, να τρέξουμε, να κάνουμε, να μας κάνει το καλό, να φύγει αυτή η πίεση της καθημερινότητας και Έλα 80 λεπτά να παίξεις αγώνα ράγκμπι. Δεν θα έχεις όρεξη να τσακωθείς με κανένα για κανένα εβδομάδα. Έχεις ξεδώσει εκεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά το νιώθω ότι ίσως είναι λίγο πιο στενός ο κύκλος με θέμα την αγάπη, ρε παιδί μου, και τη φιλία. Δηλαδή είστε πιο μαζεμένοι. Πιο δεμένοι. Δημιουργείς αιτίες, αναμνήσεις, λόγους να δεθείς με ανθρώπους πραγματικά. Δηλαδή το να ματώσουμε μαζί στο γήπεδο είναι κάτι το οποίο θα το θυμόμαστε. Το να βγάλουμε 80 λεπτά μάχη, εσύ να έχεις κλατάρει από fitness, ας πούμε, και να σε στηρίξει ο συμπαίχτης σου, να σε σηκώσει, να σου πει δυο λόγια, να σου σηκώσει την ψυχολογία στον αέρα, ας πούμε, και να βγάλεις τον καλύτερο σου αυτό μετά. Πες μου μετά, αν με αυτόν τον άνθρωπο δεν έχεις δεθεί. Και αυτό είναι το αθλητικό κομμάτι των Gunners. Το κομμάτι που μας συνδέει με το παδικό κάπως είναι η αισθητική. Δηλαδή, αν κάτσεις να δεις την πλειοψηφία των πιτσιρικάδων που ουσιαστικά ασχολούνται με το δρόμο, με το παδικό, με το, πώς να το πω έτσι, την παρανομία, είναι εμπνευσμένοι από ταινίες. Θα θέλανε πάρα πολύ να είναι κάποιοι πρωταγωνιστές στο Peaky Blinders, στο Sons of Anarchy, δεν ξέρω εγώ πού. Ποιος δεν έχει κάνει τον εαυτό του ρόλο στην ταινία που να έχει φορωθεί. Εννοείται, όλοι μας. Από εκεί τώρα αντιλαμβάνεσαι ότι εν τέλει έχουμε ερωτευτεί αισθητική. Γιατί την πραγματική ζωή αυτή δεν την θέλεις. Δεν τη θες κανονικά. Δηλαδή τα αποτελέσματα. Η ζωή δεν έχει ζάπινγκ. Άμα αρχίσεις να κάνεις τέτοιες χοντράδες, να το πω έτσι, δεν μπορείς να το πάρεις πίσω μετά. Οπότε αντιλαμβανόμενος ότι όλη αυτή βασικά η συντριπτική πλειοψηφία αυτών που είμαστε σε αυτόν τον χώρο, αγαπάμε το να μαζευτούμε μια τριαντάδα δικάβαλα με κουκούλες μαύρα και να σκάσουμε στην πλατεία. Μπορεί να γίνει χωρίς να κυνηγάμε κάποιον. Και σκάγαμε σαν Gunners στην πλατεία και κάναμε μια τοιχογραφία. Πάω να το εξηγήσω. Δηλαδή μπορούμε να ανταλλάξουμε στοιχεία. Όπως το κομμάτι της βίας, ας πούμε, μπορούμε να το βρούμε μέσα στο γήπεδο με το rugby. Με κανόνες. Που στο τέλος σφυράει ο διαιτητής και αναγκαστικά πρέπει να παναγκαλιάσει την άλλη ομάδα. Πρέπει να έχουμε ήθη έθιμα δηλαδή τα οποία ό,τι και να έχει γίνει μέσα στον αγώνα, μετά πρέπει να πιούμε μπύρες μαζί και να τελειώσει. Ξέρω, αναγκαστικά. Στην πορεία μετά καλύβουμε το κομμάτι της αισθητικής λέγοντας ρε φίλε, αφού γουστάρουμε και hood και clubhouse, ανοίξαμε στο κέντρο σε μια υπόγα, να μαζευτούμε, να πιούμε τις μπύρες, να νιώθουμε ότι είμαστε ένα brotherhood, ας πούμε. Αυτό το κομμάτι ήταν πολύ σημαντικό. Σε κάνω μια παρένθεση σε αυτό, μην μου πεις αμέσως. Θέλω πρώτα να μάθω πώς ξεκίνησε η φάση των Gunners. Ξύπνησες ένα πρωί και λες, μαλάκες, το όλη τη δικιά μου ομάδα. Και τι άτομα έχει σαν στελέχη, δηλαδή, εγώ είμαι κομμωτής. Έχει κομμωτή, έχει άνθρωπο ο οποίος πλένει αυτοκίνητα, έχει άνθρωπο ο οποίος είναι στα βολκανιζατέρ, έχει βιντεογράφο, ξέρεις, τι φάσμα ό,τι έχει, θες έχει. Τα πάντα όλα. Όλο το ηλικιακό φάσμα, τελείως διαφορετική μεταξύ μας όλοι μας, καμία σχέση. Δηλαδή, ο κανόνας των Gunners είναι ότι σε δεχόμαστε όπως είσαι, για αυτό που είσαι, σε ρωτάμε πώς σε λένε και καλώς ήρθες. Στην πορεία αυτού κάνουμε πράγματα μαζί, αγαπιόμαστε με το να συνδημιουργούμε και αφού έχουμε νιώσει πράγματα, τότε ίσως αρχίσουμε να σε εξερευνούμε κιόλας. Αν τώρα εσύ είσαι, τι να σου πω τώρα, φασίστας, χρυσαυγίτης, ρατσιστής, κομπλεξικός, νάρχισσος, οτιδήποτε τέτοιες προβληματικές προσωπικότητες, ας πούμε, από μόνος σου δεν θα αντέξεις να είσαι εκεί. Δηλαδή, οπότε αν αντέχεις, κάτι σημαίνει αυτό. Αν περνάς καλά μαζί μας, κάτι σημαίνει αυτό. Ό,τι και να ήσουν στο παρελθόν σου, θα πάρεις την ευκαιρία σου, ρε παιδί, να το πω έτσι,
Και αν εκεί μέσα πάρεις παραδείγματα τα οποία δεν είχες στη ζωή σου, δηλαδή πώς θα πω, ένας που έχει μεγαλώσει σε ένα χωριό που όλοι οι μάγκες του χωριού είναι χρυσαυγίτες και όλα τα αστεία στο καφενείο είναι σεξιστικά, δεν μπορώ να απαιτήσω από αυτόν τον άνθρωπο γιατί δεν έχεις έτσι πιο ποιοτικό χιούμορ, ας πούμε, γιατί πρέπει να το δείξουμε αυτό το κομμάτι. Και στους Gunners κάνουμε αυτό το έργο, ρε παιδί μου. Δίνουμε αυτή την ευκαιρία. Προφανώς έχουμε και αποτυχίες, προφανώς και έχουν περάσει άτομα τα οποία μας έχουν παίξει, ρε παιδί μου, να το πω έτσι, αλλά οι ίδιοι δεν αντέξανε και φύγανε. Οπότε κάπως έτσι αυτή η ομάδα έχει αξιακά ασφαλιστεί, να το πω έτσι. Δυσκολίες νιώσατε, ας πούμε, στην αρχή? Πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ θα το πάω τελείως απόλυτο, ρε παιδί μου. Είσαι ο Δημήτρης, σαν χαρακτηριστικός τύπος, είσαι ιδιαίτερος, με τα τατού σου, με τις τζίβες σου. Γενικά ο κόσμος είναι προληπτικός. Δηλαδή υπήρχε το σημείο που αυτός, να σε δείξουν με το δάχτυλο τι να κάνει τώρα αυτός. Και να ξέρουν 2-3 πράγματα, για τον παρελθόν σου. Και να προσπαθούν να το φρενάρουν, ξέρεις, να το... Δυστυχώς έχει υπάρξει, ναι. Έχουν υπάρξει εμπόδια λόγω του παρελθόντος μου, τα οποία προφανώς προσπεραστήκανε διότι είμαι τελείως άλλος άνθρωπος πλέον. Από τα 26 μου και μετά παραδείχθηκα εντελώς τη βία και από τη ζωή μου και από τον λόγο μου. Και παράλληλα προσπαθώ με το έργο μου να ρεφάρω, μέσα μου τουλάχιστον, δεν θα πω μαύρο παρελθόν, αλλά δεν θα πω ότι είμαι και πολύ περήφανος, να στο θέσω έτσι. Η κοινωνία, εντάξει, υπήρξε μια ανάγνωση της κατάστασης ότι είμαστε όλοι μέσω όρο 110 κιλά, 120. Σκέψου τώρα 30 άτομα. Μάρια. Ναι. Μάλλον θα είστε φασίστες και μάλλον θα είστε μπράβοι και πορτιέριδες, ξέρω εγώ, και κάτι τέτοιο. Αυτό στην αρχή μας έτσι είχε φοβήσει ότι πω τώρα πώς θα πάμε, αλλά στην πορεία το κάναμε καύσιμο και αποφασίσαμε να το κάνουμε πρόσωπο σαν το σήμα μας. Και βγήκε το Noble Giants, οι ευγενείς γίγαντες. Και από εκεί λοιπόν πήραμε γραμμή σαν Gunners ότι έχουμε καλύψει το αθλητικό, ανοίξαμε το Clubhouse, η αισθητική μας, τα ρούχα μας, είχαμε μια πολύ ωραία πορεία. Ανακαλύπταμε πράγματα, δεν είχαμε ποτέ ένα συγκεκριμένο όραμα, πάσες θέλαμε να παίξουμε. Εγώ γύρισα από την Αθήνα το 2015. Είχα φάει όλα μου τα λεφτά σαν φοιτητής, παίζοντας στην Εθνική Ελλάδος και σε ομάδες στην Αθήνα, στα ταξίδια, στις φυσιοθεραπείες, στα γυμναστήρια. Δεν υπήρξε κάποια στήριξη ούτε από το κράτος, ούτε από χορηγίες, ούτε από πουθενά. Φτάνοντας λοιπόν πίσω στα Χανιά, ήξερα ότι πώς θα παίξουν ράγκμπι τα παιδιά στα Χανιά, ας πούμε, όταν εγώ έχω φάει όλο μου το μηνιάτικο για να μπορώ να παίξω ράγκμπι στην Αθήνα. Και ο στόχος ήταν να προσφέρουμε δωρεάν αθλητισμό. Βρεθήκαν άλλα δύο παιδιά, ο Κώστας και ο Σπύρος. Ο Σπύρος ήταν συμπαίκτης μου από την Εθνική Νέων, σπούδαζε στη Θεσσαλονίκη και έπαιζε ράγκμπι στους Lions. Και ο Κώστας που είναι Ελληνοβραζιλιάνος και ζούσε στη Βραζιλία 8 χρόνια, έπαιξε εκεί. Γύρισε στα Χανιά, γνωρίζοντας ράγκμπι, αλλά χωρίς παρέα για να παίξει. Έτυχε κάπως γνωριστήκαμε αυτοί οι τρεις. Είχαμε έτσι πολλή θέληση για να παίξουμε ράγκμπι και όρεξη και θέλαμε και άλλη παρέα για να μπορούμε να τους μάθουμε να παίζουμε πάσες. Και ξεκινήσαμε σιγά σιγά με μία μπάλα να πηγαίνουμε σε γήπεδα όπου βρούμε, να αρχίσουμε να ανταλλάζουμε πάσες, να καλούμε φίλους μας, μέχρι που ήρθε η στιγμή που λέμε πρέπει να γίνει ομάδα. Πώς η πρώτη προπόνηση, πώς άτομα ήσταν? Πες να ήμασταν... Οι τρεις σας. Όχι, οι τρεις μας, εντάξει. Μαζέψαμε μια δεκάδα, νομίζω 12. Εντάξει, ήταν ο κολλητός μου, ο ξαδερφός μου, ο Μπατζανάκης του, ξέρεις, από εδώ, από εκεί. Ελάτε να παίξουμε μερικές πάσες, ας πούμε. Γουστάρανε. Έχουν μείνει ακόμα άτομα από την πρώτη προπόνηση και είναι ακόμα στην ομάδα, όπως ο κάπτεν, ο Συναρολάκης Γιάννης, που είναι και παιδικός μου φίλος. Η Κουτουλάκη, η Τάνια, όπου έπαιζε και στο Παναθηναϊκό και γυναικείο ράγκμπι και κατέβηκε Χανιά και αυτή η Χανιώτισσα, χώθηκε και αυτή στην πρώτη ομάδα, το στήριξε. Και έτσι βγάλαμε την πρώτη χρονιά, να το πω έτσι, με φίλους μας, μαζεύοντας από εδώ, από εκεί, παίζοντας στο γήπεδο του Ναυστάθμου στη Σούδα. Μετά το γήπεδο του Ναυστάθμου στη Σούδα, πώς προχώρησε η φάση με τους Gunners? Κοίτα, εκεί κάτσαμε περίπου ένα χρόνο. Μας φιλοξένησαν ένα χρόνο, να είναι καλά οι άνθρωποι, όπου εμφανίστηκε και ο αγαπημένος μας coach, ο Φίλιπ Έλκοκ.
στα 60 του χρόνια περίπου ήρθε στην Κρήτη να μείνει μόνιμα, με εμπειρία 35 χρόνων στην προπονητική του ράγκμπι. Έμαθε ότι υπάρχει η ομάδα, μας έστειλε ένα μήνυμα, εμφανίστηκε στο γήπεδο και από τότε δέσαμε και ο άνθρωπος αυτός έκατσε για ακόμα 6 χρόνια μαζί μας, όπου μαζί του αποφασίσαμε ουσιαστικά ότι τώρα πάμε για ομάδα, ρε παιδί μου, και δεν είναι απλά μαζευόμαστε, παίζουμε πάσες, μαθαίνουμε σε άλλους φίλους μας να μπορούμε να παίξουμε πάσες μαζί κλπ. Ήρθε προπονητής, άρχισαμε να το παίρνουμε στα σοβαρά, μας αγκάλιασε. Του άρεσε πάρα πολύ αυτό που ετοιμάζαμε, τέλος πάντων. Το όνομα των Cretan Gunners βγήκε εκεί ταυτόχρονα την πρώτη χρονιά, όπου στην πορεία ψάχναμε να πάμε σε άλλο γήπεδο, γιατί το γήπεδο εκεί ήταν με τριφύλι. Και το καταστρέφαμε δυστυχώς με τα κιλά μας και με τις τάπες. Και το μόνο γήπεδο με γρασίδι ήταν το Εθνικό Στάδιο Χανίων. Πήρε 3-4 μήνες περίπου πίεσης να μας επιτρέψουν να μπούμε, η τότε διοίκηση, όπου ήμασταν και η πρώτη ελληνική ομάδα στην ιστορία του ράγκμπι στην Ελλάδα που μπήκε σε εθνικό στάδιο να παίξει και με γρασίδι. Ήταν πολύ δυνατό επίτευγμα, ρε παιδί μου, για την εποχή και για το ελληνικό ράγκμπι, όπου ταυτόχρονα προσπαθούσαμε να καλέσουμε κόσμο, έτσι. Πόσο μάλλον καινούργια άτομα, υπήρχαν. Τελείως. Εντάξει, είχαμε αγόρια, είχαμε και κορίτσια, δηλαδή σιγά σιγά άρχισαμε να χτίζουμε και την ομάδα των Lady Gunners. Αλλά πόσο μας δίνανε, ξέρω, 10-15 δευτερόλεπτα προσοχής, όταν λέγαμε «Γεια σας, είμαστε Cretan Gunners, παίζουμε rugby, να σας πούμε για το rugby», σαν πλασιέρ, μπαμ μπαμ, μας ξεπετάγανε. Και καθόμαστε, σκεφτόμαστε, λέμε «Ρε φίλε, κάτι πρέπει να κάνουμε, ας πούμε, για να μπορέσουμε να το διαφημίσουμε σωστά. Τι ξέρει ο κόσμος καλά, με τι μπορεί, ας πούμε, να ταυτιστεί, να συνδεθεί και μετά να μας δώσει χώρο». Και αυτό που επιλέξαμε, διότι σαν παρέα αυτά τα χρόνια βγαίναμε, πήραμε τις μπύρες μας και κυρίως πηγαίναμε στις συναυλίες. Και συναυλίες δεν είχαμε τότε ιδιαίτερα πολλές. Ταξιδεύαμε, πηγαίναμε Ηράκλειο, όπου μπορούσαμε, με Αθήνα, στο Λοζάλμυρος, που ήταν και έτσι ένα φεστιβάλ το οποίο μας έχει χτίσει μέσα μας το ρομαντισμό για το φεστιβάλ. Αλλά τέλος πάντων, και είπα, μόλις τώρα το αποκάλυψα και αποφασίσαμε να κάνουμε συναυλίες. Και λέμε, μπορούμε να φέρουμε μπάντες στα Χανιά, να ψήσουμε αρνιά, να πιούμε μπύρες και να μιλήσουμε για το ράγκμπι. Και έτσι και έγινε. Δηλαδή, θέλετε να κάνετε πάντρεμα, ας πούμε. Κάναμε τη συναυλία μας. Φάσεις συγκριτικής γης, φιλοξενίας. Ναι. Όπως ακριβώς φαντασιωνόμασταν εμείς ότι θα μπορούσε να είναι μια φιλοξενία, μια διοργάνωση. Δεν είχαμε καθόλου ιδέα, ούτε φανταζόμασταν ποτέ ότι θα το κάνουμε. Απλά πήραμε την απόφαση ένα βράδυ και πήγαμε και ξεκινήσαμε, να το πω έτσι. Εκεί τι συνέβη τώρα? Κάναμε την πρώτη μας συναυλία, το πρώτο μας φεστιβάλ. Μάζεψε 1000 άτομα. Ως Gunners. Ως Gunners, ναι. Πού? Στο εμπορικό κέντρο Ερμής, που ήταν και το clubhouse της ομάδας. Είναι η έδρα της ομάδας. Ναι, όχι η έδρα, το γήπεδο, αλλά το clubhouse, ας πούμε, ξέρω εγώ μετά, το club μας ήταν στο άραγμα. Το άραγμα, ναι. Όπου εκεί στην πλατεία του εμπορικού κέντρου στήσαμε ένα stage και φέραμε Night Stalker, Puta Volcano και Scandal. Για εκείνη την εποχή τώρα κατουριόμασταν πάνω μας από τη χαρά. Είχαμε τρελαθεί που φέρνουμε αυτούς. Μαζεύει 1000 άτομα, γίνεται χαμός. Καλά, είναι και τρύπα εκεί τώρα. 1000 άτομα. Ναι, κολοσσέο κατάσταση. Καρφίτσα, ναι. Και ο κόσμος σου λέει, τι έγινε, τι είναι αυτό το φεστιβάλ, Cretan Gunners Festival, τι είναι Cretan Gunners, ομάδα rugby. Τι είναι το rugby? Και έτσι ερχόντουσαν οι ίδιοι να μας ρωτήσουν τι είναι το rugby και εκεί έχεις και το 100% της προσοχής τους, έτσι. Οπότε χακάραμε λίγο το κομμάτι του πώς θα διαφημίσουμε το rugby και το κάναμε μέσω της συναυλίας. Το πρώτο σου παιδί ουσιαστικά είναι Cretan Gunners. Το δεύτερο σου παιδί είναι το Yod. Δεν θα το έλεγα παιδί, διότι βασικά ναι, αν το πούμε έτσι, είναι παιδί μας. Και γενικότερα και στους Gunners, αλφα-πληθυντικός πάντα χρησιμοποιείται. Διότι ναι, μπορεί να βάλεις εσύ την ιδέα, αλλά βασίζεσαι στο ότι υπάρχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι με όλα αυτά τα skills. Πρώτο μας παιδί ήταν οι Cretan Gunners. Δεύτερο μας παιδί θα έλεγα ήταν το Cretan Gunners Festival. Γιατί είναι άλλο ένα τεράστιο κεφάλαιο αυτό, άλλο η ομάδα η αθλητική με το clubhouse που τρέχουμε και άλλο το φεστιβάλ. Και εννοώντας άλλο, όχι ότι είναι διαφορετικά άτομα, διαφορετική φιλοσοφία, αλλά είναι ένας τεράστιος κόσμος.
Ο ένας είναι Φεστιβάλ αθλητικός. μουσικά, λέμε τώρα. Μουσικά φεστιβάλς, τα οποία περιέχανε μέσα και αθλητισμό, δηλαδή και αγώνες rugby, αλλά καλλιτέχνες από όλα τα πεδία. Εικαστικά, υποκριτική, τραγούδι, χορός. Έχουμε σχεδιάσει μέχρι και καλλιτεχνικό μονοπάτι στο Katagan's Festival 2 στο Βατόλακο, με 44 καλλιτέχνες, 1,4 χιλιόμετρα μονοπάτι, να αυτοσχεδιάζουν για 6 ώρες. Ήταν ένα παραμύθι, να το πω έτσι, που κατέληγε σε ένα food market, το οποίο είχε και τα workshop του, είχε και τα παιχνίδια του, όπου αν συνέχιζες μετά, κατέληγες και στο συναυλιακό χώρο, που εκεί ήταν και ίσως έτσι, το μεγαλύτερό μας επίτευγμα, να το πω, 2019. Απευθυνόταν σε όλο τον κόσμο. Katagan's Festival 2, όλες οι ηλικίες, οικογένειες, το χωριό, δηλαδή ο Βατόλακος αγκάλιασε πάρα πολύ το φεστιβάλ και τα γύρω χωριά. Θα πω ένα πραγματικά ευχαριστώ στο Ηράκλειο, γενικά σαν πόλη. Το στήριξε και με χορηγίες και κόσμος ήρθε, δηλαδή respect σε αυτό το κομμάτι. Ενώσαμε ουσιαστικά την Κρήτη εκείνη την περίοδο. Ταξιδέψαμε. Και εμείς και αυτοί, γιατί πήγαμε και εμείς Ηράκλειο. Line-up με Bailsa, Vodka Juniors, Frank Spanks, Puta Volcano. Το πρώτο σας τώρα αυτό. Το δεύτερο. Το δεύτερο. Το πρώτο ήταν η Night Stalker, Puta Volcano Scandal. Το δεύτερο είχε δυνατό line-up, πολύ, πολύ δυνατότερο. Ας πούμε, κάναμε το επόμενο μας βήμα, μαζί με το καλλιτεχνικό μονοπάτι και το food market, συν camping. Το κάναμε τριήμερο. Ξεφύγαμε μετά. Το τριήμερο φεστιβάλ το πήραμε σαν ιδέα από τους Los Almiros στο Βόλο, που ήταν για μας το φεστιβάλ πρότυπο, με ελεύθερη είσοδο και οι καλλιτέχνες και όλοι οι επαγγελματίες του χώρου πληρωμένοι στην εμπορική του τιμή. Το θεωρήσαμε έτσι σαν πραγματικά μία απάντηση ή ένα ευχαριστώ, να το πω καλύτερα, προς τους καλλιτέχνες, σαν fans. Μας έχουν στηρίξει σε όλες μας τις φάσεις, μας έχουν γράψει τραγούδια, έχουμε παρακολουθήσει ταινίες, μας έχουν κάνει συντροφιά και όλο αυτό το έχουν κάνει πραγματικά φιλοκερδός, δωρεάν. Εμείς σαν fans το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε είναι να δουλέψουμε σκληρά για ένα φεστιβάλ τριήμερο, το οποίο θα τους πληρώσει πρώτα απ' όλα, κάτι το οποίο την εποχή εκείνη δεν υπήρχε σαν ενδεχόμενο από ένα τέτοιο τύπου φεστιβάλ με ελεύθερη είσοδο, εκτός από το Los Almiros προφανώς, και να φιλοξενήσουμε και να τους δείξουμε την αγάπη μας από κοντά. Σας αγκάλιασαν οι καλλιτέχνες, δηλαδή τους βρίσκατε εσείς και τους λέγατε την ιδέα και σου λέγε ναι, γουστάρω να το στηρίξω, νέα παιδιά, καινούρια φάση, παίζει κάτι στην Ελλάδα, πάμε να προχωρήσουμε, ή υπήρχαν, να τις πω, γεντίβες, γιατί ξεφεύγει από το καλλιτεχνικό κομμάτι και γίνεται business μετά η φάση και σου λέει εγώ μαγκά πρέπει να πληρωθώ γιατί είμαι εγώ. Ναι. Και ξέρεις, δεν είμαι πρώτο όνομα στην πίστα, για παράδειγμα, δεν ανοίγω. Από όλα είχαμε, θα σου πω, αλλά όλα αυτά αλλάξαν ριζικά. Μέχρι και τη δεύτερη καραντίνα, θα το θέσω έτσι. Με όσους καλλιτέχνες και επαγγελματίες του χώρου συνεργαστήκαμε, ήταν άψογοι. Εντάξει, συμπεριφορικά ζητήματα τώρα δεν θα κάτσω να αναλύσω, αλλά ήταν άψογοι διότι δεν υπήρχαν οι συναυλίες, δεν υπήρχε η δυνατότητα να κατέβουν στην Κρήτη. Δημιουργήσαμε έναν λόγο, μία δίωδο, να το πω έτσι, από το πουθενά μία ομάδα rugby να διοργανώνει ένα καλλιτεχνικό φεστιβάλ. Όλοι είχαν εκπλαγεί και είχαν ενθουσιαστεί. Μέχρι και τη δεύτερη καραντίνα. Όπου εκεί κάπου ήταν και η γέννηση της Youth of Dope, το τρίτο μας παιδί, να το πω έτσι. Αφού τα καταφέραμε με το rugby και προσφέραμε δωρεάν αθλητισμό, καταφέραμε με το φεστιβάλ να παρέχουμε δωρεάν εισόδου φεστιβάλ, άρα τικ και στο δωρεάν αθλητισμό και στη δωρεάν τέχνη. Η παραγωγή του κοινωνικού πλούτου εκείνη την εποχή μας είχε συνεπάρει σαν έννοια, διότι είχαμε αλληλοσυμπληρωθεί πόσα άτομα και πετυχαίναμε ό,τι στόχο βάζαμε. Δεν θυμάμαι κάτι που να μην το έχουμε καταφέρει, ίσως σε θέμα timing να πέφταμε έξω, αλλά η χρυσή εποχή των Gunners, να το πω έτσι, εκείνη η τριετία. Το έχουμε. Γινόταν, ό,τι λέγαμε το κάναμε. Μπαμ, ναι. Σκάει η δεύτερη καραντίνα. Είμαστε στους Γιόντ. Από εκεί και έπειτα τι γίνεται? Η Youth of Dope ιδρύθηκε στην πρώτη καραντίνα μέσα. Εκεί πέρα ουσιαστικά υπήρξε και η ανάγκη.
Γιατί όλοι οι άνθρωποι που συνεργαζόμασταν για τα 5 χρόνια, από το 2015 να το πω έτσι, μέχρι το 2020 που ήρθε η καραντίνα, είχαμε φτιάξει ένα τεράστιο κύκλο συνεργασιών, γνωρίζαμε αρκετούς καλλιτέχνες, ήρθαν και άλλα festivals, δηλαδή ήταν και το Urban Evolution Day, κάναμε και με τους Lambda Taf μια συναυλία στα Χανιά πολύ μεγάλη. Τα χρήματα που βγαίναν από τις συναυλίες και τα festivals γινόντουσαν διάφορες δράσεις. Φτιάξαμε ομάδα ρομποτικής από το Κέντρο Μέριμνας Χανίων, στηρίξαμε τα παιδιά και πήραμε καθηγητή και εξοπλισμό, πληρώσαμε ουσιαστικά, δεν πήραμε, και τους κατεβάσαμε σε ένα αγώνα της Lego στο Ηράκλειο. Καθαρισμοί παραλίων, καθαρισμοί λιμανιών, είμαστε και δίτες και περιβαλλοντική δράση. Δηλαδή μέχρι τότε είχαμε εξαπλωθεί και στην τέχνη και στον περιβαλλοντισμό και στην κυρίως, να το πω, αλληλεγγύη, βοηθώντας οποιοδήποτε ομάδα κοινωνική ήταν κοντά μας και μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε. Είχαν όντως ανάγκη, ήμασταν δίπλα τους. Είναι στη φιλοσοφία σας με το κοινωνικό έργο να παράγει, να βοηθάτε. Ναι, γιατί είχαμε ήδη βοηθήσει τους εαυτούς μας. Μέσα από αυτό το ταξίδι γνωρίζαμε ποιοι είμαστε. Ανακαλύπταμε τους εαυτούς μας. Δεν περίμενα εγώ 25 χρονών που θα διοργανώνω φεστιβάλ στα 28 μου, ας πούμε. Μέχρι λοιπόν που ήρθε η πρώτη καραντίνα και ήρθε ένας πανικός στον καλλιτεχνικό χώρο, υπήρξε ένα κίνημα που λεγόταν Support Art Workers, στο οποίο συμμετείχαμε σε τηλεδιασκέψεις σαν διοργανωτές φεστιβάλ, παιδί μου, και ήταν Gunners, ακούγοντας κάτι που συμφωνούμε, αλλά μας εκνευρίζει αφάνταστα να καθόμαστε και να σπαταλάμε χρόνο και ενέργεια, το πώς θα έπρεπε να είναι τα πράγματα. Δηλαδή αυτή είναι μια φιλοσοφική, ωραία συζήτηση καφενειακή. Τι θα έπρεπε να παρέχει η κυβέρνηση, τι θα έπρεπε να παρέχει το κράτος. Συμφωνούμε, παιδιά, δεν διαφωνούμε πουθενά, αλλά φάγαμε τόσες ώρες σε τηλεδιασκέψεις αναλύοντας τέτοια ζητήματα, χωρίς να αναλυθεί το τι θα κάνουμε. Και εκεί κάπου οι κρεταγκάνες, έχοντας πετύχει αυτό που έχουμε πετύχει μέχρι εκείνο το σημείο, λέμε why not. Αλλά πρέπει να προσέξουμε αυτή τη φορά, γιατί είναι πάνω από τις δυνάμεις μας. Δηλαδή, δουλεύαμε όλες τις δουλειές μας 8-10 ώρες ο καθένας και βάραγαμε άλλο ένα 5ωρο, 6ωρο εθελοντικά μετά κάθε μέρα για τους κρεταγκάνες. Που εντάξει, εμείς είμαστε τρελοί, ρε παιδί μου, το κάνουμε, αλλά δεν είναι βιώσιμο, δεν είναι sustainable αυτό να αντέξει. Και καταλάβαμε ότι κάποια στιγμή πρέπει να μπουν μισθοί. Πρέπει να πληρωθεί κάποιος άνθρωπος για όλη αυτή τη δουλειά και για να υπάρξει μια σταθερότητα. Αυτή η σταθερότητα όμως, από τη στιγμή που μπαίνει ένας μισθός μέσα σε μια εθελοντική ομάδα, αρχίζει να αλλοιώνει την έννοια του εθελοντισμού. Και γι' αυτό ιδρύθηκε η Youth of Dope, ούτως ώστε να είναι μια ξεκάθαρα εταιρεία, με μισθούς, με κερδοσκοπικό χαρακτήρα και να συμπληρώσει τα κενά που άφηνε το εθελοντικό κομμάτι των Cretan Gunners. Για να μπορούμε να απελευθερωθούμε κι εμείς, να κινηθούμε άνετα, χωρίς να αλλοιώσουμε την ιδεολογία της ομάδας. Εσείς δηλαδή δεν πήγατε να βγάλουμε ροκάματο. Εμείς πήγαμε προσωπικά ότι όχι. Έχουμε έξοδα και μάγκες με κάποιο τρόπο, έστω γιατί σίγουρα βάζετε για την τσέπη σας. Ναι, μπήκαν από την τσέπη μας, θα έλεγα, πολύ στις αρχές. Πολύ στηρίχθηκε. Στην πορεία το στοίχημα ήταν πώς θα γίνει χωρίς να μπει τίποτα από τις τσέπες μας. Εξού και τα πάρτι, τα μπλουζάκια, τα ημερολόγια. Δηλαδή λύσεις υπήρχαν γιατί υπήρχε η όρεξη και ο κόσμος να το τρέξει. Όταν έχεις 200 ημερολόγια και 50 ανθρώπους να τρέξουν να τα πουλήσουν, 4 ημερολόγια είναι να πουλήσει ο καθένας. Ναι. Ουσιαστικά. Οπότε γίνονται πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Και έτσι στην πρώτη καραντίνα υπήρξε ένας πανικός, να το πω έτσι, πανελλαδικός, όπου οι δικοί μας συνεργάτες απευθυνθήκαν σε εμάς, σαν σκέφτεστε ωραία πράγματα, βρίσκετε λύσεις, υπάρχει κάποια λύση για αυτό που συμβαίνει τώρα, για αυτό που ζούμε τώρα. Και εκεί πέρα ξεκίνησε η ίδρυση της Youth of Dope ουσιαστικά για να είναι ένα brand, το οποίο έχει merch για graphic designers, έχει social media ενεργά για βίντεο, για φωτογραφία, ακόμα και για το running το social media είναι μια θέση εργασίας, αλλά αν σ' αρέσει ας πούμε η μουσική, σ' αρέσει η street κουλτούρα, σ' αρέσει ο αθλητισμός, οτιδήποτε από αυτά και δουλεύεις γύρω από αυτόν τον χώρο, σίγουρα είσαι πιο ευτυχισμένος από το να κάνεις μια οποιαδήποτε άλλη δουλειά για να επιβιώσεις. Οπότε το σκεπτικό μας είναι, ξέρετε κάτι, καλλιτέχνες δεν μπορούμε να φέρουμε ακριβώς αυτό, αλλά μπορούμε να βρούμε πώς θα γίνει γύρω από αυτό και να φτιάξουμε κάποιες θέσεις εργασίας. Και έτσι μέχρι και τη δεύτερη καραντίνα είχε φτιαχτεί μια ομάδα, η πρώτη ομάδα, στην οποία μέσα στη δεύτερη καραντίνα γαλουχίσαμε και την ιδεολογία της Youth of Dope.
όπου η ιδεολογία της Youth of Dope είναι η επέκταση των Gunners. Βασικά θα το έλεγα καλύτερα το optimization, η βελτιστοποίηση των Cretan Gunners. Το όνειρο ήταν ένα 5μηνο φεστιβάλ να διοργανωθεί με youth tourism programs από σκανδιναβικές χώρες, να υπάρξουν μια ροή, ας πούμε, ανά εβδομάδα, όπου μέσα σε αυτή τη βδομάδα θα κάναμε workshops, σεμινάρια και θα κλείναμε πάντα με μια συναυλία ή με ένα πάρτι, το οποίο όλο αυτό θα δημιουργούσε θέσεις εργασίας για καλλιτέχνες σε στυλ σεζόν. Δηλαδή, πώς έχουμε τον τουρισμό στην Κρήτη και έχουμε μάθει ένα μεγάλο μερίδιο της κοινωνίας μας να δουλεύει σκληρά, ας πούμε, 7 μήνες, 8, και τους άλλους 4 μήνες να κάνει τα προσωπικά του, τα χωράφια του, ξέρω, τις ελιές του, άλλα πράγματα, πάντως να μην δουλεύει στον ίδιο ρυθμό. Με το ίδιο σκεπτικό προσπαθήσαμε να παρέχουμε κάτι προς τους καλλιτέχνες. Να κάνει αυτό που γουστάρει, φίλε, και μια ανταμοιβή γιατί να μπορεί να βιοποριστεί. Ναι, γενικά δεν ζητάγαμε το δωρεάν, ποτέ. Γιατί εκείνη η εποχή απαιτούσε πώς θα πληρωθούν οι καλλιτέχνες. Δεν πληρωνόντουσαν, όλοι δωρεάν τους είχαν, να το πω έτσι. Οι καλλιτέχνες προσπαθούσαν να κάνουν ο ένας δωρεάν βιντεοκλίπ, ο άλλος δωρεάν συναυλία, ο άλλος δωρεάν ηχοληψία, δεν ξέρω εγώ τι, ούτως ώστε να πάρουν βήμα να αρχίσει επαγγελματικά αυτό στη ζωή τους. Αλλά εκείνη την εποχή είχε εδραιωθεί το δωρεάν, να το πω έτσι, από παντού και οι καλλιτέχνες είχαν θέματα. Έτσι, σαν Youth of Dope, προσπαθήσαμε να φέρουμε λόγους και αιτίες για να πληρωθούν οι καλλιτέχνες. Όπως γραφιτάδες κάνανε σε τεράστιους καμβάδες γραφίτι και προσπαθούσαμε να τα νοικιάσουμε σε καταστήματα των Χανίων σαν έργα τέχνης. Γκαλερί. Ναι, πάρα πολλές προσπάθειες από διάφορες πλευρές. Λίγο ανορθόδοξα σκεπτικά, αλλά με αποτέλεσμα. Και έτσι μας εμπιστευτήκαν και οι καλλιτέχνες, μας στηρίξανε. Μέσα στη δεύτερη καραντίνα πάρθηκανε πολύ σοβαρές αποφάσεις. Βρισκόμαστε στο χώρο τώρα που ουσιαστικά ονειρευόμασταν πάντα να είμαστε. Ένα πέτρινο σπίτι, να το πω έτσι, λίγο πιο έξω από την πόλη, στο οποίο να μπορούμε να έχουμε τον χώρο μας, την ελευθερία μας, να κάνουμε τις συναυλίες μας και να καλλιεργήσουμε την κουλτούρα μας. Και έτσι αποφασίσαμε να έρθουμε στο πατρικό σπίτι της οικογένειάς μου, στο Καλόρμα. Αυτό το σπίτι είναι 200 χρονών. Έχουν περάσει 4 γενιές από εδώ. Αναστηλώθηκε για μια 15ετία, μας πήρε να το φτιάξουμε. Και με πολύ αγάπη, με πάρα πολύ μεράκι και, να το πω, αισιοδοξία, ήρθαμε εδώ, μπήκαμε στον χώρο. Και πολύ φιλόδοξος. Άτομα, ναι. Με γραφιστικό, με κινηματογραφικό team, με fashion designers, με bar, διοργανωτικό, consultancy για μπάντες. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να εκπαιδεύσουμε τις μπάντες να καταλάβουν γιατί να κάνουν έναρξη, γιατί να κόψουν τιμολόγιο, μην το φοβάστε παιδιά, κάπως έτσι θα ανέλθουμε. Οπότε εκείνη την εποχή φάγαμε 2 χρόνια καραντίνας που δεν είχαμε φεστιβάλ και συναυλίες. Και το 2022 καταφέρνουμε να μπούμε στο σπίτι, ξανανοίγει η συναυλία σαν έννοια και σαν χώρος στην Ελλάδα και κάνουμε αυτό που χρωστάγαμε. Το φεστιβάλ του 2020, του 2021 και του 2022 μαζί, εξού και το 9ήμερο ελευθέρας εισόδου, το Cretan Gunners Festival του 2022. Που εκεί τι έγινε τώρα? Πόλεμος. Εκεί καταλάβαμε τι σημαίνει το πετυχαίνω τα όνειρά μου και αντιλαμβάνομαι εν τέλει ότι το όνειρο ήταν εφιάλτης. Δηλαδή, σαν επίτευγμα, θα σου πω, είμαι πάρα πολύ περήφανος για αυτό που καταφέραμε, σαν αποτέλεσμα και εσωτερικά στην ομάδα τι προκάλεσε, ας πούμε, και στους καλλιτέχνες πώς το λάβανε και το κοινό πώς το αντέδρασε πάνω σε αυτό. Θα μου πεις, εντάξει, δεν ήταν απέναντι στις προσδοκίες μας, αλλά δεν περιμέναμε και αυτό το αποτέλεσμα. Υπάρχει μια... έγινε ένας χαμός, από θέμα προσέλευσης δεν το συζητάμε. Πάντα ήμασταν επιτυχημένοι, δεν είχαμε πρόβλημα. Εκείνο το φεστιβάλ 9ήμερο, περίπου στους 7.000 κόσμος πέρασε από το φεστιβάλ. Σε ένα χωριό που δεν το ξέρει κανένας. Αν τώρα στο Καλόρμα, Ακροτηρίου, σε ένα χωριό που δεν το ξέρει τη μάνα μας, ας πούμε, μια παρέα μπορεί να μαζευτεί, να στήσει ένα 9ήμερο φεστιβάλ και σε 9 μέρες να περάσουν 7.000 άτομα,
να στηθεί και να συμβεί δηλαδή. Για μένα αυτό Επιτυχία. αποδεικνύει ότι όλα είναι εφικτά, μάγκες, αρκεί να το βάλουμε στόχο, να δουλέψουμε σκληρά και να αλληλοσυμπληρωθούμε, χωρίς να μετράμε ποιος έχει τη μεγαλύτερη. Που αυτό είναι και το βασικό πρόβλημα που διαλύει οποιαδήποτε κοινωνική ομάδα αυτή τη στιγμή. Αλλά το συμπέρασμα αυτού του φεστιβάλ και των υπολείπων φεστιβάλ εκείνου του καλοκαιριού, γιατί σύνολο γίνανε 44 συναυλίες εκείνο το καλοκαίρι, πέρασαν πάνω από 20.000 άτομα, άλλαξε η ομάδα 3 ομάδες, φαντάσου. Πέρασαν άνθρωποι από μέσα εδώ, δεν αντέξαν, φύγαν βίντριγκες, σαπουνόπερες, όπως κάθε κοινωνική ομάδα. Αλλά το πιο στενάχωρο συμπέρασμα είναι η παντελής έλλειψη ενσυναίσθησης. Δηλαδή, η συναυλία τι είναι? Ένα τρίπτυχο. Είναι η διοργάνωση, ο καλλιτέχνης και το κοινό. Αν ένας λείπει από αυτά τα τρία, δεν υπάρχει συναυλία. Είναι άλλο προϊόν. Αν τώρα δεν συναισθανόμαστε ο ένας τον άλλο και δεν καταλαβαίνουμε ο ένας τον άλλο, γιατί συνδεόμαστε άρρητα για να συμβεί αυτό, τότε υπάρχουν τεράστια κενά. Το κοινό, ας πούμε, ελεύθερη είσοδο το λάμβανε στο μυαλό του σαν πάμε να φέρουμε τα ψυγιάκια με τις μπύρες μας. Μάλιστα. Ο καλλιτέχνης έβλεπε ένα τεράστιο stage, μια τρομερή οργάνωση που το δουλεύανε εθελοντές μεν, αλλά αυτό κάπως πέρναγε στα ψηλά γράμματα, να το πω έτσι. Οπότε γυάλισε το μάτι του, να το θέσω έτσι. Παράλληλα με το blow-up του industry, που έγινε πανελλαδικά με τη συναυλία, ακούσαμε τιμές, ακούσαμε λόγια, δεχθήκαμε συμπεριφορές απίστευτες, οι οποίες μας κάνανε να αναθεωρήσουμε για το τι κάνουμε εμείς εδώ πέρα τώρα. Εμείς είμαστε fans. Εμείς γουστάρουμε, αγαπάμε και το ρομαντισμό και όλη την υπεραξία της συναυλίας. Δεν είμαστε μπίζνα. Δεν προσπαθούμε εμείς να ανταγωνιστούμε κανέναν. Προσπαθούμε να στήσουμε κάτι. Με το να αρχίσει λοιπόν ο ανταγωνισμός, να μπει το χρήμα στην εξίσωση με τελείως άλλο γνώμονα. Δεν είναι απλά μια εθελοντική ομάδα, είναι μια ομάδα που καταφέρνει να κάνει 44 συναυλίες, 20.000 κόσμο, σε ένα απομακρυσμένο χωριό στα Χανιά. Εκεί κατευθείαν μας συμπεριφερθήκαν και ανάλογα, ζητήσαν πράγματα τα οποία τα προσφέραμε απλόχερα. Βασικά, θα το θέσω αλλιώς. Η έννοια της τοξικής δοτικότητας. Όταν δώσεις κάτι απλόχερα δωρεάν μία φορά, ο άλλος το εκτιμάει αφάνταστα. Τη δεύτερη φορά, ανυπομονή λες να υπάρξει και τρίτη. Την τρίτη φορά αδειμονή για την τέταρτη. Άντε να έρθει όμως τώρα και η τέταρτη. Την τέταρτη φορά είναι entitlement, αφού το αξίζω φυσικά. Την πέμπτη φορά λοιπόν, και μέχρι και το όσο πάει, είναι ο εθισμός. Μιλάμε για μια κατάσταση που ο άλλος έχει εθιστεί στο ότι το παίρνει απλόχερα από εσένα και έτσι και το διακόψεις, είναι σαν να διέκοψες τη δόση από ένα πρεζάκι. Θα σε μισήσει. Οπότε και έτσι εμείς προσπαθήσαμε να βάλουμε άλλα μέτρα και σταθμά σιγά σιγά, μιας και είναι επιχείρηση Youth of Dope και πρέπει να είναι βιώσιμη, δεν έχει μέσα... Έχει εθελοντισμό, αλλά πρέπει να ξεπεράσουμε αυτό το βήμα για να μπορέσουμε να προσφέρουμε για το επόμενο βήμα και στους καλλιτέχνες και στο κοινό, το οποίο επιτεύχθη από εμάς, αλλά με αποτέλεσμα να μην είναι αντιληπτό από τους γύρω, να γεμίσουμε ψυχοσωματικά, στρες, ένας χαμός ουσιαστικά συνέβαινε στη ζωή μας εκείνη την περίοδο που καταλάβαμε ότι το να πετυχαίνεις όνειρα μπορεί να είναι και εφιάλτης τελικά, μπορεί να σου κάτσει. Όνειρο είναι και εφιάλτης. Δεν το ξέρεις, είχες την εντύπωση ότι θα ήταν τέλεια, είχες την εντύπωση ότι θα το εκτιμούσαν, είχες την εντύπωση ότι αν κάποιος έχει παράλληλο όραμα με το δικό σου, το να το πετυχαίνετε μαζί θα τον ευχαριστήσει και δεν θα τον κάνει να συγκριθεί ή να ζηλέψει ή να θέλει να το πάρει όλο δικό του. Πράγματα τα οποία είναι στην ανθρώπινη φύση χιλιετίες, απλά εμείς είμαστε ανεκπαιδευτοί, σαν γκάνερ, να το πω έτσι, δεν το ξέραμε, το ανακαλύψαμε τότε. Και γι' αυτό θα πω τώρα ότι το 2022 οι Youth of Dope και τα Gunners πήγανε κόντρα στην ανθρώπινη φύση. Κάπως έτσι μου αρέσει να το χαρακτηρίζω, όπου από το 23 και μετά μπήκαμε στην τωρινή μας μορφή, που είναι η πιο όριμη, είναι αυτή που έχει μέσα μέτρα και σταθμά, να το πω έτσι, και απαιτεί κάποιες προϋποθέσεις, ούτως ώστε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Δεν το κουβαλάμε όλο στην πλάτη, το μοιραζόμαστε και έτσι χτίζουμε και καλές συνεργασίες
και χτίζουμε και καλές φιλίες, να το πω έτσι, γιατί πάνω απ' όλα για μας το πιο σημαντικό είναι οι στιγμές και οι αναμνήσεις που χτίζουμε με όποιον και να συνεργαστούμε. Όσα λεφτά και να βγάλουμε δεν μπορούν να αγοράσουν αυτές τις στιγμές που έχουμε ζήσει και δεν τις ανταλλάζουμε και με τίποτα. Και από μεριάς και από μεριά των καλλιτεχνών. Υπάρχουν καλλιτέχνες που είναι αδέρφια πλέον. Αδέρφια μας, να το πω έτσι. Υπάρχουν καλλιτέχνες που μας εμπνέανε και ακόμα μας εμπνέουν. Αλλά υπάρχουν και καλλιτέχνες που μας δίναν, τι να σου πω, τρελή δύναμη και όταν ήρθαν από κοντά και τους γνωρίσαμε, πέσαμε τα σύννεφα. Πώς κατάφερες να το γράψεις εσύ αυτό το κομμάτι, όντας αυτός ο άνθρωπος. Κι όμως. Η Ιώτα από εδώ και έπειτα για σένα τι σημαίνει, πώς προχωράει η ιδέα αυτή? Η Youth of Dope που όπως προανέφερα είναι και είναι η Cretan Gunners και η Cretan Gunners η Youth of Dope. Κλείνουμε φέτος τα 10 μας χρόνια. Με τη δεκαετία λοιπόν αποφασίσαμε, παρατηρώντας και τα δεδομένα τα κοινωνικά, ότι δεν υπάρχει πραγματική έτσι, ανάγκη για δωρεάν εισόδου φεστιβάλς. Δεν υπάρχει ανάγκη να φέρουμε μπάντες και καλλιτέχνες, έρχονται κατά συρροή. Έχουμε, ξέρω, 3, 4, 5 συναυλίες τη βδομάδα στην πόλη μας. Οπότε κάπου καλό θα είναι αυτό το era των Gunners, να το πω, να το κλείσουμε. Και με μία δεκαετία κλείνει και έτσι όμορφα πανηγυρικά σαν chapter με το τελευταίο Cretan Gunners Festival που θα διαδραματιστεί φέτος το καλοκαίρι, 22 με 24 Αυγούστου. Κλασικά εννοείται ελεύθερη είσοδος, δωρεάν κάμπινγκ. Με πολύ αγαπημένους καλλιτέχνες που έχουμε αναπτύξει σχέσεις, φιλίες μέσα σε αυτά τα χρόνια, συν κάποιους που είχαμε άχτη να φέρουμε καιρό και δεν τα είχαμε καταφέρει. Στο τελευταίο προλάβαμε. Τρίμερο φωτιά θα πω, όπου είναι και η τελευταία ευκαιρία να ζήσουμε έτσι ένα ανέμελο φεστιβάλ όπως τα παλιά, διότι με τα 10 χρόνια Cretan Gunners και κλείνοντας το Cretan Gunners Festival, έχουμε ήδη τρέξει 2 χρόνια μια άλλη διοργάνωση που λέγεται μαζί με φίλους από την Αθήνα, παλιούς παίχτες rugby, όπου έχουν φτιάξει μια εταιρεία αυτή τη στιγμή και αυτοί και κάνουν τον αγώνα τους για να διοργανώσουν αγώνες rugby στην Ελλάδα. Athletic Cup λέγεται η εταιρεία. Συνδιοργανώσαμε λοιπόν ένα διεθνές τουρνουά rugby στα Χανιά. Την πρώτη χρονιά που ήταν πέρυσι είχε 8 ομάδες και φέτος πιάσαμε τις 24 ομάδες από 3 υπήρους. Οπότε το know-how των festivals και της διοργάνωσης τώρα αρχίζει να πέφτει ξανά μέσα στον αθλητισμό. Δηλαδή ένας υπέροχος κύκλος για μένα τουλάχιστον, στο δικό μου κεφάλι. Ξεκινήσαμε με μία μπάλα 3 άτομα, φτιάξαμε ομάδα, περιηγηθήκαμε μέσα στο ταξίδι του πώς θα στηρίξουμε αυτή την ομάδα και οικονομικά και να φέρουμε κόσμο. Ανακαλύψαμε τους εαυτούς μας, πορωθήκαμε με τη συναυλία, ξεφύγαμε, δεν το χάσαμε τελείως, πέσαμε τα μούτρα στις συναυλίες. Δεν υπάρχει και πρωτάθλημα rugby στην Ελλάδα, να πεις ότι είχαμε και κάτι άλλο, αυτό μας κρατούσε ενωμένους. Με τώρα να φτάνει σε ένα σημείο η συναυλία που εμείς δεν θέλουμε να συμμετέχουμε άλλο σε αυτό που συμβαίνει, διότι το θεωρούμε μια προσομοίωση φεστιβάλς και προσομοίωση συναυλιών, με το να γίνει fast food, ρε παιδί μου, το προϊόν της συναυλίας, έχει φύγει και η υπεραξία του. Δεν το ζουν το ίδιο όπως το ζούσαν, με το ίδιο πάθος, να το πω έτσι. Είναι πιο εύκολο να πας σε μια συναυλία. Πολύ εύκολα περιμένεις το καλοκαίρι να έρθει ο καλλιτέχνης σου. Δεν είναι κάτι τρομερό ότι φέραμε, π.χ. Ας μην πω κάποιο όνομα, αλλά ότι φέραμε τον τάδε. Παλιότερα, σαν επαρχιωτάκια, κατουριόμασταν πάνω μας. Τρέχαμε από όλα τα χωριά, κατεβαίναμε να πάμε να δούμε τον καλλιτέχνη. Τώρα, cool. Εντάξει. Δεν πρόλαβα, δεν πειράζει, θα πάω στον τάδε, τον άλλο. Βλέποντας λοιπόν αυτή την κατάσταση και θέλοντας να μην μπούμε στον ανταγωνισμό, ας πούμε, της διαδικασίας που φθείρει την ποιότητα του βιώματος, το κλείνουμε, τελευταίο φεστιβάλ. Η θεματική λέγεται One Happy Funeral, μια χαρούμενη κηδεία. Και κυδεύουμε όλοι μαζί το τελευταίο φεστιβάλ ελευθέρας εισόδου χωρίς ψηφοθυρικό χαρακτήρα στην Ελλάδα. Να το πω καλύτερα, αυτού του βελληνικούς φεστιβάλ, έτσι, διότι υπάρχουν και ελεύθερας εισόδου φεστιβάλ.
Δεν θέλω να τα ρίξω, απλά το επίπεδο που παίξαμε είναι ενός commercial festival, το οποίο ανταγωνίζεται στα ίσια οποιοδήποτε άλλο festival θέλει στην Ελλάδα. Κλείνοντάς το, όλη αυτή η δυναμική θα ξαναπέσει στον αθλητισμό. Τώρα υπάρχει χώρος, υπάρχει κόσμος, υπάρχει αναγνώριση. Ήδη ανοίχθηκε ο δρόμος στο να έρχονται ομάδες στην Κρήτη και να παίζουμε αγώνες. Οπότε πάμε ξανά στον αθλητισμό, να φορσάρουμε εκεί. Η Youth of Dope αγκαλιάζει ξανά τους κρεταγκάνες με τις διοργανώσεις των τουρνουά. Θα υπάρξουν και συναυλίες μέσα σε αυτό, προφανώς. Απλά δεν θα είναι αυτό το... Παίρνω την τσάντα μου, φεύγω 3 μέρες με τη σκηνή μου, μένω στα δάση, ακούω μουσική, ερωτεύομαι και πάει λέγοντας. Κυρίως γιατί πιστεύουμε ότι αυτό είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε για να ξαναυπάρξει. Δηλαδή, με το να το θεωρούμε τελευταίο φεστιβάλ ελευθερίας εισόδου στην Ελλάδα, ευελπιστούμε με το να το διακόψουμε να έρθει η περίοδος της στέρησης και να ξαναδημιουργηθεί η ανάγκη, διότι από ανάγκη γεννήθηκε το Κρεταγκάνης Festival, όχι από επιχειρηματική ιδέα. Και μόλις εμφανιστεί, μόλις ξεπεταχτεί, να το πω έτσι, το πρώτο παρεάκι πιτσιρικάδων που θα θελήσουν να κάνουν κάτι αντίστοιχο, να ξέρουν ότι υπάρχουν κρεταγκάνες και Youth of Dope εδώ να έρθουν να απευθυνθούν, να πάρουν συμβουλές, βοήθεια, στήριξη, οτιδήποτε άλλο, αλλά πρέπει να έρθουν οι ίδιοι. Δηλαδή πρέπει να γεννηθεί μέσα από την κοινωνία μας. Η έλλειψη αυτή να τους... Η στέρηση να φέρει ανάγκη και η ανάγκη να γεννήσει την επόμενη παρέα, γιατί θεωρώ ότι αν κάτι ξεπερνάει τη δεκαετία και είσαι ακόμα εκεί εσύ και το πας, αν δεν είναι η επιχείρησή σου και είναι κάτι που έχει να κάνει με κοινωνική προσφορά, τότε κενταυρίζεις. Δηλαδή αρχίζει το καρεκλοκένταυρος να παίζει και δεν είσαι και εσύ ο ίδιος, δεν είσαι νέος με την όρεξη, έχουν περάσει από πάνω σου πόσα, οπότε δεν έχεις και την ίδια ευγένεια να πω απέναντι προς το εγχείρημα. Και καλό είναι να το αφήνεις, να έρχονται οι επόμενοι και να είσαι δίπλα τους αν χρειαστεί. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει πολύ γιατί εγώ στο μυαλό μου πιστεύω ότι θα υπάρξει η αναγέννηση αυτής της ιδέας και θα είναι πολύ ωραίο να το βλέπεις και εσύ ως θεατής στην αυλή, να λες, κοίταξε, αυτό ξεκίνησε από 2 φίλους, να κλωτσίσουμε μια μπάλα, να την πετάξουμε και έγινε αυτό το μεγαλείο. Άμα γεννηθεί μέσα από την ομάδα και όλα, εντάξει, θα κλαίμε από συγκίνηση. Άμα γεννηθεί μέσα από την κοινωνία, από οποιαδήποτε άλλη παρέα, θα είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που η κοινωνία μας κρατάει κάποιες αξίες ζωντανές. Και τέλος πάντων υπάρχουν άνθρωποι με θέληση και με όρεξη, να το πω έτσι. Να καταλάβετε ότι κάποιος σας ένιωσε, ρε φίλε, στην κοινωνία και... Δεν είμαστε πρώτοι, έτσι, γι' αυτό δεν θεωρώ ότι φέραμε κάτι. Κουβαλήσαμε μια εποχή. Δηλαδή την εποχή που είχε πέσει η συναυλία δεν υπήρχε. Πιο παλιά θυμάμαι συναυλίες στα Χανιά στο στάδιο, αλλά ήταν όχι underground μουσική. Ρουβάδες, Χατζηγιάννηδες, δεν ξέρω εγώ τι. Υπήρχε συναυλία. Το ότι έγινε... Εμπορικό, ας το πούμε. Το ότι έγινε η underground μουσική, το main event, να το πω έτσι, είναι αυτό που δεν το περιμέναμε. Χαρήκαμε, χαιρόμαστε ακόμα, απλά φοβόμαστε ότι χάνει τα στοιχεία του. Σιγά σιγά. Και αλλοιώνεται και πάει όπου χρειάζεται να πάει για να βγάλει χρήμα. Να κλείσουμε εδώ. Θα ήθελα να μας δώσεις 2 όμορφους καλλιτέχνες οι οποίοι θα έρθουν και δεν ξέρω να μην το έχεις ανακοινώσει, παιδί μου. Τα έχουμε ανακοινώσει όλα, με πρόλαβε όλα, αυτό, αλλά θα σου πω ότι πρώτη μέρα έχουμε Puta Volcano, που είναι το πρώτο μας ναι, η πρώτη μπάντα που δέχτηκε να έρθει σε φεστιβάλ μας. Είναι για μας ιστορική μπάντα, είναι ότι είναι τρομερά παιδιά. Μας έχουν βοηθήσει και με συμβουλές και με τα πάντα. Μαζί με τους Void Droid που τα σπάμε κάθε φορά που έρχονται και Κύρκη, που είναι η πρώτη φορά που έρχονται, οι οποίοι και αυτοί έρχονται για τρελά σπασίματα, τύπου ενημερώστε τους φυσιοθεραπευτές σας για τις επόμενες μέρες. Προχωράμε μετά επόμενη μέρα να διοργανώσουμε ένα όνειρο που είχαμε από πιο παλιά, από την εποχή του Urban Evolution, που είναι ένα φεστιβάλ hip-hop που κάναμε. Θέλαμε πάντα να ανεβάσουμε, όχι line-up, αλλά όλους μαζί πάνω, δηλαδή cypher. Και φέτος δεχτήκανε
ένα συνονθήλευμα καλλιτεχνών που λατρεύουμε έναν προς έναν και για τα τραγούδια τους και για το ποιόν τους και για τη συμπεριφορά τους και για το χαρακτήρα που έχουν δείξει εδώ και για τον τρόπο που μας έχουν σεβαστεί και μας έχουν στηρίξει. Και αυτή είναι Ζόρο Μπάζ, ο αδερφός μας ο Λόμπο, πραγματικά που μας σκλαβώνει κάθε φορά αυτό το παιδί, ο εθισμός. Δεν έχω λόγια για αυτόν τον άνθρωπο, πραγματικά. Εθισμός on top που λέει. Ναι, ναι, on top. Και ο ιστορικός, παύλα ακούραστος 12ος πίθηκος, δεν έχω λόγια για αυτόν τον άνθρωπο. Θρύλος. Φαντάζομαι ότι όλοι αυτοί μαζί, πάνω στο stage. Και κάποιες εκπλήξεις που δεν θα σας ανακοινώσω, γιατί πρέπει να είσαι εκεί. Συν ότι θα υπάρξουν και πιο πριν τοπικοί καλλιτέχνες, παιδιά τα οποία είναι από την πρώτη μέρα εδώ, έχουν λατρέψει τη συναυλία, έχουν αγαπήσει το ραπ και έχουν προσπαθήσει και το κάνουν πλέον πάρα πολύ καλά. Λόγκους, Κέντα, Στεφ, Λος Ερμάνος, που είναι και δύο παλικάρια από Κρεταγκάνερς, συν η Νιώστε. Η Νιώστε είναι μια αντίστοιχη φάση με μας, όσον αφορά τη φιλοσοφία μας. Είναι κάποια παιδιά τα οποία κουβαλάνε με ρομαντισμό το hip hop και τρέχουν το hip hop καφενέ πάνω στην Αθήνα. Μία μέρα τιμή προς τιμή του ραπ, στην οποία, τι να σου πω, σκοπεύουμε να γίνει πόλεμος εδώ πέρα. Και κλείνουμε τελευταία μέρα με Πεθαίνουν στο τέλος, μια μπάντα που θέλαμε καιρό να έρθει, τρελίτσα. Πίνδος Ατλέτικο, που τους περιμένουμε χρόνια και είναι και η πρώτη τους επίσκεψη στην Κρήτη, να γίνει αμπαλαέο, και τους λατρεμένους μας Φάντρακαρ. Η Φάντρακαρ, εντάξει, είναι μια μπάντα που έχουμε συνδεθεί πάρα πολύ και σε φιλικό επίπεδο, αλλά και σε ιδιοσυγκρασία, να το θέσω έτσι. Βάραμε τρελίτσα μαζί. Μια μπάντα που θα αναφέρω ακόμα που λείπει από αυτό το line-up και δεν τα καταφέραμε φέτος, δυστυχώς, από πλευράς μας, είναι οι Vodka Juniors. Οι οποίοι Vodka Juniors μας έχουν εμπνεύσει σε πάρα πολλά επίπεδα και θα αναφέρω μια ιστορία μαζί τους που τους τιμάει απίστευτα, διότι ήταν και οι πρώτοι που το κάνανε έτσι. Υπήρξαν και άλλοι στην πορεία, αλλά ήρθαν, συμφωνήσαμε μια τιμή, decent, στην οποία κατεβήκαν να παίξουμε τη συναυλία μας, να το ευχαριστηθούμε. Βιώσανε μας, γνωρίσανε μας, αντιληφθήκαν ποιοι είμαστε, κάνουμε τη συναυλία, τα σπάμε και μετά που τους ήρθε η ώρα της πληρωμής, να το πω έτσι, το μισό ποσό σχεδόν σηκωθήκαν και πήγαν και το έβαλαν από μόνοι τους στο κουτί ενίσχυσης μέσα. Αυτό εκεί μας έδωσε ελπίδα γενικότερα, σαν κοινωνία, ότι ευτυχώς μας ακούγε κάποιος, κάπως έτσι. Οπότε εκεί κλείνω και με τις μπάντες, να μην αναφέρω κι άλλες. Έχουμε πάρα πολλούς φίλους σε όλη την Ελλάδα από μπάντες και καλλιτέχνες. Δεν θέλω να αρχίσω να λέω, κυρίως γιατί θα μιλάμε άλλη μια μισή ώρα. Όπου μακάρι να έρθει το επόμενο φεστιβάλ να τους ξαναδούμε από κοντά στις συνθήκες που τους βλέπαμε και εδώ. Γιατί οι συναυλίες που γίνονται τώρα μας αρέσουν, αλλά δεν είναι αυτό που αγαπάμε. Τέλεια, φίλε. Ευχαριστούμε για όλα. Εγώ Από Μαλή πώς πολύ. είσαι? Από Μαλή είμαι άψογα από ό,τι βλέπω. Και γαμπρός από εγώ. Με το καλό. Θα λέμε συναυλίες να σπάσουμε εμείς και όσοι πιστοί ή όσοι θέλουν να γνωρίσουν εδώ τη φάση Yacht, Κρεταγκάνερς. Ναι, να συμπληρώσω επίσης ότι η Youth of Dope είναι και ένα hostel, έτσι. Είναι ένα hostel με ένα συναυλιακό χώρο. Οπότε όσοι προλάβετε κρεβάτι, έτσι. Αλλιώς μετά σκηνούλα στο κάμπινγκ. Χάρηκαμε πολύ, αδερφέ. Χάρηκα πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Είναι υπέροχο αυτό που κάνετε. Χαίρομαι που συμβαίνουν πράγματα στα Χανιά και που ουσιαστικά από εδώ γεννιέται ό,τι γεννιέται. Στηρίζουμε, εδώ είμαστε, όπως και εσείς εμάς και εμείς εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Peace. Θα πω μια ιστορία. Είμαι με τον Κυριάκο, τον συνεργάτη μου, που τρέχουμε τα φεστιβάλ και έχει κάνει χειρουργείο στο πόδι. Και είμαστε σπίτι του 3 μήνες και βαράμε περίπου 8 με 10 ώρες την ημέρα, πύρι, brainstorming, ασύστολο τώρα, μας έπιανε ίστρος. Και λέμε, ρε μαλάκα, έχουμε πει απίστευτα πράγματα, ιδέες. Και εγώ, ας βάλουμε μια κάμερα κάπου να γράφει, ρε φίλε. Και βάζουμε την κάμερα να γράφει.
Δεν έβγαινε. Ναι, ήταν σαν να είναι εκεί ένας να μας κοιτάει, να μας παρακολουθεί. Προσπαθούσαμε να το πιάσουμε, αρχίζαμε, κομπλάραμε, συνέβαινε αυτό. Μέχρι που φτάσαμε να βγούμε εκτός κάδρου για να χορέψουμε ποντιακό, για να ξαναμπούμε λίγο πιο χαλαροί μέσα, γιατί κάποιος ήταν εκεί. Και λέω, ρε φίλε, πόση διαφορά, πρέπει να το γυμνάσεις. Αυτό δεν γίνεται αλλιώς, ρε φίλε. Γι' αυτό ευχαριστώ για την υπομονή σας, να ξέρετε. Όχι, ρε γάμο. Και αν... Τον πάνω.